Τώρα θα κολλάει. Joey, where are you, motherfucker? Eric. Τώρα θα πιάνε. Σε ποιο ξενοδοχείο τους έμαθες? Τώρα Νίκος που λαγάφω μπροστά. Μπροστά, άσε εδώ, στα 16 χρονών όταν έμαθα. Και όποιος ζήσει μαλάκα. Ω, μαλάκα, να φέρε. Φέρε το φούτσο. Ναι. Μάρα βρε μαλάκα, μάρα. Μαλάκα να το πιστεύεις ρε μαλάκα, εγώ δεν το πιστεύω. Το πιστεύεις ρε μαλάκα, δεν με μάρα ρε μαλάκα. Γιατί είναι το έβλημα ρε μαλάκα. Ο Άκης μαλάκα θα βρίζει, γιατί δεν ήρθα. Το πουλί της σκούτας. Μετά από τόσα χρόνια μαλάκα